Ωραίο το τραγουδάκι αυτό. Πάμε να γυμναστούμε όμως σήμερα με την Κρίστη μας. Καλησπέρα. Καλημέρα. Τι θα μας δείξει σήμερα? Σήμερα θα δείξουμε ασκήσεις για τις έγκυες. Για τις έγκυες. Ρώτησα, είσαι έγκυος? Δεν είμαι έγκυος, αλλά θα μπορούσε. Όχι, δεν θα είμαι. μπορούσε. Όχι, δεν είμαι. Θα ήθελες ένα παιδάκι? Ναι. Σου το ευχόμαστε. Σου το ευχόμαστε ολοψυχά. Ωραία. Κάθε φυσιολογική γυναίκα θα ήθελε ένα παιδί. Όταν μιλήσει το αίσθηκτο, σου το στέλνει και ο Θεός. Λοιπόν, πάμε να δούμε σήμερα ασκήσεις για τις μέλισσες μανούλες. Φύγαμε. Ευχαριστώ. Λοιπόν, θα αρχίσουμε με την πρώτη άσκηση. Στις έγκυες συνήθως βλέπουμε ότι χαλαρώνει η περιοχή του κορμού που είναι η κοιλιακή, η ραχιαίη και οι μύες της λεκάνης. Θα αρχίσουμε να γυμνάζουμε τους μύες της λεκάνης που περιτριγυρίζουν τη λεκάνη, που είναι η γλουτή, η προσαγωγή και η απαγωγή. Αρχίζουμε με την πρώτη άσκηση για τους προσαγωγούς κυρίως. Φέρνουμε τα χέρια να στηρίζονται στα πόδια. Κρατάμε την πλάτη όρθια, γιατί το βάρος πέφτει προς τα εμπρός και έχουμε την τάση να σκύβουμε. Άρα κρατάμε την πλάτη σε ευθεία και με κάθε ανέβασμα εκπνέουμε, βγάζουμε τον αέρα από μέσα μας. Θα εκτελέσουμε 15 επαναλήψεις αργά. Βλέπουμε ότι δεν έχουμε αναπηδήσεις, άρα δεν επιβαρύνεται το σώμα, δεν επιβαρύνεται το παιδάκι και είναι πολύ ασφαλές οι ασκήσεις που θα δείξουμε σήμερα για να τις κάνετε. Αφού κάνουμε 15 επαναλήψεις μπορούμε να μείνουμε μόνο για 5 δευτερόλεπτα ισομετρικά, χωρίς καμία κίνηση. Αναπνέουμε και στα 5 δευτερόλεπτα κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα. Εάν υπάρχει κάποιο πρόβλημα με τα γόνατα και ίσως η γυναίκα δεν μπορεί να εκτελέσει αυτή την άσκηση, μπορούμε να την κάνουμε από ξαπλωτή θέση. Θα δείξω εδώ στο πλάι. Μπορούμε να ξαπλώσουμε με την πλάτη κάτω, σηκώνουμε τα πόδια ελαφρώς λυγισμένα. Με την εισπνοή ανοίγουμε τα πόδια και με την εκπνοή κλείνουμε. Με αυτόν τον τρόπο θα γυμνάσουμε πάλι το μέσα μέρος των ποδιών, αλλά έχουμε την πλάτη ξαπλωμένη στο έδαφος, άρα δεν έχουμε καμία έτσι περισσότερη επιφόρτιση της πλάτης και της μέσης. Κάνουμε και εδώ 15 επαναλήψεις. Σίγουρα η λεκάνη και η μέση δεν σηκώνεται από το έδαφος. Εδώ να πούμε ότι σήμερα θα δείξουμε όλες τις ασκήσεις που χρειάζεται να κάνει τέλος πάντων η έγκυος, αλλά έχοντας πάντα χώρο για την κοιλιά. Δεν πιέζουμε καθόλου την περιοχή της κοιλιάς. Αφού κάνουμε 15 επαναλήψεις, κλείνουμε τα πόδια και γυρνάμε στο πλάι για να προχωρήσουμε με το εξωτερικό μέρος της λεκάνης. Αφού γυμνάσαμε το μέσα, πάμε προς τα έξω. Έχουμε τα πόδια ορθή γωνία και ανοίγω-κλείνουμε λίγο. Πάλι βλέπουμε ότι δίνουμε το χώρο στην κοιλιά, δεν πιέζουμε καθόλου. Έκπνοη, ανεβάζουμε το πόδι ψηλά και συνεχίζουμε. Αν κουράζεστε να στηρίζεστε στον αγκώνα, μπορείτε να ξαπλώσετε κάτω στο έδαφος και κάνουμε 20 επαναλήψεις με το πάνω πόδι μόνο. Βλέπουμε ότι ο ρυθμός είναι αργός, είναι ήπιες οι ασκήσεις και με αυτόν τον τρόπο γυμνάζουμε το κέντρο του σώματος που συνήθως χαλαρώνει κατά την εγκυμοσύνη. Και αφού κάνουμε 20 επαναλήψεις, αλλάζουμε πλευρά. Εδώ. Ορθή γωνία τα πόδια. Η πλάτη πάντα σε ευθεία. Ωραία, και αφού εκτελέσουμε 20 από την άλλη πλευρά, θα πάμε να δείξουμε μία άσκηση που είναι για την πλάτη. Επειδή όλους αυτούς τους μήνες της εγκυμοσύνης η κοιλιά μεταφέρεται το βάρος της κοιλιάς προς τα μπροστά και αποδυναμώνει η πλάτη. Άρα, ερχόμαστε στις παλάμες και στα γόνατα. Τα γόνατα είναι στο άνοιγμα της λεκάνης, μην τα κλείνετε περισσότερα για να έχουμε χώρο στην κοιλιά. Και ανεβάζουμε αντίθετο πόδι και χέρι στον αέρα. Ωραία. Μπορούμε να τα φέρουμε λίγο προς τα μέσα και ξανά ανεβάζουμε. Κάνουμε 15 επαναλήψεις στην κάθε πλευρά. Με αυτόν τον τρόπο δουλεύουμε γλουτούς, ραχιαίους
και την πλάτη για να έχουμε μια δυνατή πλάτη. Άρα δεν ακουμπάει η κοιλιά στο έδαφος, πάρα πολύ σημαντικό. Κάνουμε 15 επαναλήψεις. Μπορούμε να κρατήσουμε ισομετρικά στον αέρα. Εάν δεν έχετε ισορροπία, κατεβάστε το χέρι κάτω και μπορείτε να κάνετε μικρά κυκλάκια με το πόδι μόνο. «15 μικρά κυκλάκια». Έχουμε το γλουτό σφιχτό καθ' όλη τη διάρκεια της άσκησης και την κοιλιά όσο γίνεται. Και αλλάζουμε. Αλλάζουμε πόδι και χέρι. Εισπνοή έρχονται προς τα μέσα, έκπνοη ανοίγουμε. Σίγουρα δεν θέλουμε να πιέσουμε το κάτω μέρος της κοιλιάς, άρα λυγίζουμε το γόνατο πάρα πολύ λίγο και μετά ανοίγει τελείως. Πέντε ακόμα. Κοιλιακοί, ραχιαίοι και μύες που περιτριγυρίζουν την κοιλιά, προσπαθούμε να τους δυναμώσουμε σήμερα. Μένουμε πάνω, κατεβάζουμε το χέρι εάν δεν έχουμε ισορροπία και κάνουμε μικρά κυκλάκια. Πέντε ακόμα, 4, 3, 2 και χαλαρώνουμε. Άρα έχουμε δείξει για τις μύες της λεκάνης και της πλάτης. Μπορούμε να κλείσουμε μια τελευταία άσκηση. Εάν είστε στο σπίτι, παίρνουμε 2 μικρά μπουκαλάκια με νερό. Να δουλέψουμε λίγο τα χέρια, γιατί κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης νιώθουμε ότι έχουμε φουσκώσει εδώ πάνω, στο πάνω μέρος των χεριών και δεν ξέρουμε με ποιο τρόπο να τα γυμνάσουμε. Πιάνουμε 2 μπουκάλια με νερό και ανεβάζουμε τα χέρια μέχρι τους ώμους. 15 φορές. Επίσης μπορούμε να κάνουμε έτσι μια μικρή εναλλαγή της άσκησης. Μία φορά ανεβάζουμε στο πλάι και μία μπροστά. Μία στο πλάι, μία μπροστά. Έχοντας την πλάτη πάντα σε ευθεία, μπορείτε να κάτσετε κιόλας σε μια καρέκλα. Εκπνοή σε κάθε ανέβασμα και τελειώνουμε με τελευταίες 4 επαναλήψεις. 3. Ωραία. Και μπορούμε επίσης να μείνουμε ισομετρικά εδώ, κάνοντας μικρά κυκλάκια προς τα πίσω. Ωραία. Και χαλαρώνουμε. Αυτό μου άρεσε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, Κρίστη μου. Καλή συνέχεια. Ραντεβού την επόμενη Τετάρτη. Εμείς θα πάμε τώρα για να μάθουμε τι μυστικά έχει να μας πει και να μοιραστεί μαζί μας ο Στέφανος μας. Φύγαμε!